αγωνιζόμενη καθαρίστρια του Υπουργείου Οικονομικών. Λοιπόν, κάποιος υπουργός είπε προημερών, όταν δικαιωθήκατε από τα δικαστήρια, που σαν υλοποιήσουν αυτή την απόφαση και σας πάρουν πίσω, θα πρέπει η πολιτεία στα πλαίσια των όσων έχει συμφωνήσει μαζί τους να βρει κάποιους άλλους στη θέση σας. Τι απαντάτε σε αυτό? Γιατί θα έπρεπε η πολιτεία να βρει κάποιον άλλον να βάλει στη θέση μας? Όλοι οι εργαζόμενοι που έχουν απολυθεί από αυτές τις πολιτικές τις ανάλγητες είναι απαράδεκτοι οι κυβερνώντες. Λοιπόν, όλοι οι εργαζόμενοι πρέπει να γυρίσουν στη δουλειά τους, γιατί δεν είναι ούτε δημοσιονομικό όφελος ότι πήραν 500-600 ευρώ από τις καθαρίστριες για να δώσουν τα περισσότερα στους εργολάβους. Ξέρουμε καλά ότι στοιχίζουν περισσότερα, αλλά ακόμα κι αν δεν στοιχίζαν περισσότερα οι εργολάβοι που στοιχίζουν, δεν ρίχνουν τον κόσμο στα σκουπίδια, να τρώει στα σκουπίδια γυναίκες 50 μέχρι 60 χρονών που δεν έχουν ούτε δικαίωμα στην εργασία, ούτε και φτάσαν στη σύνταξη. Αυτά λοιπόν η κυβέρνηση που λέει να τα αφήσει και να υπακούσει στα δικαστήρια και να κάνει το αυτονόητο. Να γυρίσει, να ακούσει τις αποφάσεις των δικαστηρίων και να γυρίσουμε στη δουλειά μας. Την τρίτη δίκη στον Άριο Πάγο και σήμερα είχαμε την παραίτηση του Γενικού Γραμματέα του κ. Θεοχάρη. Ναι. Ο κύριος Θεοχάρης τόσο καιρό που ήταν σε αυτό το Υπουργείο, δεν ξέρω για τους άλλους πως έκανε τη δουλειά του, αλλά σε εμάς είχε φερθεί με το χειρότερο τρόπο και ήταν ανεδέστατος. Όταν είχαμε ανέβει επάνω το συντονιστικό, μαζί με την Ομοσπονδία, για να πούμε τι θα γίνει με τη δικαστική απόφαση, ούτε λίγο ούτε πολύ, μας είπε ότι ό,τι και να βγάλαν τα δικαστήρια, η κυβέρνηση δεν είναι στις προθέσεις της να σας ξαναπροσλάβει στη δουλειά, οπότε θα ασκήσει κάθε ένδικο μέσον μέχρι τέλους θα το πάει για να μην πάτε στη δουλειά. Αυτό είπε ο κύριος Θεοχάρης. Ευχαριστούμε. Δεν αντιμετωπίζουν τους εργαζόμενους κατά αυτόν τον τρόπο. Είναι άνθρωπος, ο κύριος Θεοχάρης και ο κύριος Τουρνάρας ήταν οι φυσικοί μας εργοδότες και αν μη τι άλλο θα έπρεπε να ήταν πιο ανθρώπινοι μαζί με τους ανθρώπους που έστειλαν χωρίς δουλειά στον δρόμο. Άρα με την Τρίτη στους δρόμους. Όχι μόνο με την Τρίτη. Εμείς το έχουμε πει με πολλούς τρόπους, δεν υπάρχει περίπτωση να πάμε στα σπίτια μας, το έχουμε δηλώσει. Μπροστά από την Καραγιώρη Σερβίας αίματα θα μαζέψουνε, πτώματα μπορεί, αλλά εμείς από τον δρόμο δεν φεύγουμε.